Η αίμα και συγκεκριμένα τα ελαστικά Κούμο για ακόμα μία χρονιά στηρίζουν τέτοιου είδους προσπάθειες και τόσο σημαντικές οργανώσεις όπως είναι ο Σύλλογος Ελπίδα, βοηθώντας τους αθλητές, και θα είμαστε εδώ για άλλη μία χρονιά, όπως και στο μέλλον, να συνεχίζουμε να υποστηρίζουμε τέτοιου είδους προσπάθειες, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό για εμάς να χορηγούμε και να συνεργαζόμαστε με αυτούς τους ανθρώπους.